δώσει από χθες το βράδυ μια νέα εγκύκλιο πιο αυστηρή από ό,τι ίσχυε την περασμένη εβδομάδα. Η σημερινή μέρα φαίνεται σήμερα με τις προβλέψεις Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας ότι θα είναι η κορύφωση του καύσωνα με την επωνυμία Κλέον, με θερμοκρασίες που σε κάποιες περιοχές της χώρας μπορούν να αγγίξουν τους 45 βαθμούς Κελσίου. Κάνω έκκληση σε όλες τις επιχειρήσεις και σε όλους τους εργαζομένους. 12 με 5 σήμερα, στις περιοχές που έχουμε ανακοινώσει, περιοχές οι οποίες σύμφωνα με την ΕΜΗ θα εκδηλωθεί το φαινόμενο, δεν πρέπει να υπάρχουν καθόλου εξωτερικές εργασίες. Καθόλου. Έχω ζητήσει την επιθεώρηση εργασίας να κάνει εκτεταμένους ελέγχους. Η εγκύκλιση που εκδώσαμε χθες απαγορεύει παντελώς υπηρεσίες delivery και απαγορεύουμε να λαμβάνεις έστω και παραγγελία για delivery 12 με 5. Θέλω να πω σε όλους, η υγεία και η ασφάλεια των εργαζομένων δεν είναι πολυτέλεια. Η υγεία και η ασφάλεια των εργαζομένων είναι ιερό πράγμα και εγώ ως Υπουργός Εργασίας δεν πρόκειται ποτέ να δεχθώ καμία έκπτωση πάνω σε αυτό. Βάλαμε ήδη πρόστιμα πολλά την περασμένη εβδομάδα. Δεν θα διστάσουμε να βάλουμε ακόμα μεγαλύτερα σήμερα αν παραβιαστούν τα μέτρα σε αυτήν την πιο ζεστή μέρα του καύσωνα. Πιστεύω ότι καλόπιστα και με ανθρώπινη συνεννόηση όλοι θα καταλάβουν ότι πλην των κρισίμων υποδομών που χωρίς αυτές δεν μπορεί να λειτουργήσει η οικονομία και η ζωή μας, όλοι οι υπόλοιποι δεν πρέπει να επιτρέπουν καθόλου τις εξωτερικές εργασίες. Και να πω ότι και εκεί που αναγκαστικά κάποιες εξωτερικές εργασίες θα γίνουν ως κρίσιμες υποδομές, αεροδρόμια, λιμάνια κλπ., θα πρέπει να τηρούνται πολύ αυστηρά μέτρα προστασίας, συχνά διαλύματα για νερό και για να αποφορτίζεται το θερμικό φορτίο από τους εργαζομένους μέσα σε κλιματιζόμενους χώρους, αλλά και οι εργαζόμενοι που θα εργάζονται εντός των κλιματιζόμενων χώρων να έχουν και αυτή μια φροντίδα σήμερα, γιατί όσο κλιματισμό και να έχει, κάπου μπορεί να μην λειτουργεί καλά ο κλιματισμός κτλ. Και βεβαίως ιδιαίτερα οι έχοντες προβλήματα υγείας, μέσα στην υπουργική μου απόφαση έχω ορίσει ότι πρέπει να δουλεύουν με τηλεεργασία μέρες από τις σημερινές. Δεν πρέπει να ρισκάρουμε καθόλου τη ζωή τους, ούτε κατά τη μετακίνηση προς ή από την εργασία.